Σε ένα πεδίο Extreme Sports μετατράπηκε η πόλη της Κόνιτσας και η γύρω περιοχή το τετραήμερο από τις 24 έως τις 27 Σεπτεμβρίου στο πλαίσιο του Φεστιβάλ Αναρρίχησης με την επωνυμία Κόνιτσα Αθλών. Πλήθος επισκεπτών κάθε ηλικίας εξασκήθηκε με την καθοδήγηση πιστοποιημένων εκπαιδευτών στο σπορ της αναρρίχησης σε τεχνητή πίστα που είχε τοποθετηθεί στην πλατεία της Κόνιτσας αλλά και στα μοναδικά αναρρίχητικά πεδία της περιοχής, ενώ μεγάλη ήταν η συμμετοχή και στις παράλληλες δράσεις του φεστιβάλ, ράφτινγκ, κανόε καγιάκ, παραγκλάιντινγκ, fly fishing και trekking σε οικολογικές διαδρομές. Η συμμετοχή σε όλες τις δραστηριότητες ήταν δωρεάν και η υλοποίησή τους έγινε με απόλυτη ασφάλεια από έμπειρους επαγγελματίες των Extreme Sports. Το Φεστιβάλ Αναρρίχησης πραγματοποιήθηκε στο πλαίσιο του έργου με τίτλο «Ανάπτυξη και προώθηση του Extreme Τουρισμού στη διασυνοριακή περιοχή Ελλάδα-Αλβανία», με ακρονίμιο X-Tour, επικεφαλής εταίρος του οποίου είναι η Περιφέρεια Ηπείρου και συμμετέχοντες εταίροι οι Δήμοι Κόνιτσας και Πρεμετής. Την παρουσίαση του προγράμματος έκανε ο Project Manager Μάνος Κιβεντίδης, ο οποίος ανέπτυξε όσα περιλαμβάνει με στόχο την προώθηση της βιώσιμης ανάπτυξης της διασυνοριακής περιοχής μέσω του τουρισμού περιπέτειας. Ο Περιφερειάρχης Ηπείρου Αλέξανδρος Καχρημάνης στο χαιρετισμό του σημείωσε πως αν η περιοχή θέλει να έχει μέλλον, θα πρέπει να εστιάσει στο φυσικό περιβάλλον, τα τοπικά προϊόντα και την παροχή υπηρεσιών, ενώ ο Δήμαρχος Κόνιτσας Νίκος Εξάρχου χαρακτήρισε σημαντικό το πρόγραμμα για την ανάδειξη των συγκριτικών πλεονεκτημάτων της περιοχής της Κόνιτσας, η οποία έχει συνδέσει εδώ και χρόνια επιτυχώς το όνομά της με τις υπαίθριες αθλητικές δραστηριότητες. Περιλαμβάνεται και πραγματοποιήθηκε η κατασκευή σε τρία αναρχητικά πεδία 80 διαδρομών στο Φαράγγι του Μπούση, στον Αμάραντο και αλλού. Επίσης στο έργο περιλαμβάνεται η δημιουργία, η εκπόνηση ενός σχεδίου δράσης για την ανάπτυξη των extreme sports στην περιοχή και τη δημιουργία μιας σχολής στην Αναγνωστοπούλιο, όπου θα φιλοξενήσει εκεί πέρα τους μελλοντικούς πιστοποιημένους αθλητές στα αθλήματα που προαναφέρθηκαν. Στο έργο περιλαμβανόταν επίσης η ανακατασκευή μέρους της Αναγνωστοπούλιου Σχολής. Αντίστοιχα να πω και δύο πράγματα για τις δράσεις των άλλων εταίρων. Και στην Πρεμετή πραγματοποιήθηκαν, κατασκευάστηκαν αναρχητικά πεδία και η Περιφέρεια, που είναι και, ήταν και επικεφαλής εταίρος, είναι επικεφαλής εταίρος, ανέλαβε ένα μέρος των δράσεων και επικοινωνίας, αλλά και της ανακατασκευής της Αναγνωστοπούλιου Σχολής. Δημοπρατήθηκε δηλαδή από την Περιφέρεια Ηπείρου αυτό το έργο. Επίσης, το έργο περιλαμβάνεται και η δημιουργία αυτού του Summer Camp, του λόγου που βρισκόμαστε όλοι σήμερα εδώ. Είναι πραγματικά μια σημαντική στιγμή για το Δήμο μας. Το πρόγραμμα το Interreg 2014-2020 με επικεφαλής εταίρο την Περιφέρεια, το Δήμο Κόνιτσας και τον Δήμο Πρεμετής ήταν ένα σημαντικότατο πρόγραμμα για μας. Το X-Tour είναι πραγματικά για την περιοχή μας ένα αξιολογότατο πρόγραμμα, γιατί μέσω του προγράμματος αυτού αναδείξαμε όλες τις ομορφιές της περιοχής μας. Ο τόπος είναι αυτός που δημιουργεί τις υποχρεώσεις σε εμάς για να βοηθήσουμε. Σήμερα, αν θέλουμε να έχουμε μέλλον, λέμε σε κάθε τόπο τι ωραίο είναι το περιβάλλον, τι προϊόντα παράγει και τι μπορούμε να κάνουμε σε παροχή υπηρεσιών. Έτσι θα μπορέσουμε να έχουμε αύριο στον τόπο και μάλιστα εδώ που είμαστε σε παραμεθόρια περιοχή. Εμείς θα βοηθήσουμε όσο μπορούμε, γι' αυτό ασχολούμαστε με αρκετές μελέτες στην περιοχή και με έργα και ξεκινώντας με βάση τα ιαματικά λωτρά της περιοχής που αλλάζουμε τις προσβάσεις με τα μαστοροχώρια, με όλα τα άλλα που έχουν γύρω από το ναό και το περιβάλλον και τα προϊόντα του κάμπου, θεωρούμε ότι έχει αύριο ο τόπος. Κατά τη διάρκεια του τετραημέρου φιλοξενήθηκαν στην Κόνιτσα γνωστοί Έλληνες travel bloggers, οι οποίοι με συνεχείς αναρτήσεις τους στα social media διαφήμισαν τις ομορφιές της περιοχής αλλά και τις δραστηριότητες στις οποίες συμμετείχαν. Ο Δήμος Κόνιτσας ευχαριστεί όλους τους συμμετέχοντες και κάνει γνωστό ότι για τη νέα χρονιά προγραμματίζονται και άλλες τέτοιου είδους δράσεις, ώστε να καταστεί η περιοχή πόλος έλξης μετά και τις συνεχείς παρεμβάσεις της Δημοτικής Αρχής σε όλους τους τομείς που σχετίζονται με την τουριστική προβολή.